Ενεργή και μοιραία η επίδραση των social media στις μέρες μας, τόσο στους νέους όσο και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Πλατφόρμες αλληλεπίδρασης όπως το Facebook, το Instagram και το TikTok αποτελούν πόλο έλξης για τους χρήστες με τις συσκευές να παίρνουν φωτιά. Όπως δείχνουν και τα στοιχεία της έρευνας, το Facebook είναι ξεκάθαρα το δίκτυο των μεγαλύτερων, άνω των 35, ενώ στους νέους κυριαρχεί το Instagram και εξίσου δυνατά το TikTok. Πάνω από έναν στους 3 Έλληνες και πάνω από έναν στους 2 εφήβους δηλώνουν ότι δεν θα μπορούσαν να ζήσουν χωρίς ίντερνετ. Πολύ, καμία ώρα στο σύνολο. Το αφαιρώνω πολύ χρόνο, είναι, πιστεύεις είναι πρόβλημα. Εννοείται. Αλλά μέσα από το Instagram δουλεύουν και όλες έτσι. Σίγουρα 5-6 ώρες. Όχι, δεν είναι καθόλου θετικό. Απλώς δεν έχεις τι να κάνεις και ας είναι στο ανοίγεις σε μία από αυτές τις εφαρμογές. Εμένα ούτε το Facebook μου αρέσει, ούτε το Instagram, ναι. Τίποτα, απλά χάνουμε το χρόνο μας. Σύμφωνα με την έρευνα της Focus Bari για το διαδίκτυο, το 96% των Ελλήνων είναι χρήστες από ηλικίες 17 έως 74 ετών. Καταναλώνουν 2 ώρες συνειδητοποιημένο χρόνο την ημέρα online. Σε νεαρή ηλικία φτάνουν να αφιερώνουν κατά μέσο όρο 3 ώρες την ημέρα συνειδητά, καθώς ο μη συνειδητοποιημένος χρόνος είναι πολύ περισσότερος. Εκτός ότι σπαταλάς πιστεύω το χρόνο σου, δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο αξίζει να αφιερώσεις πολύ χρόνο, εκτός και αν το βλέπεις σοβαρά. Είναι κάτι το οποίο έχει, ρε παιδί μου, περιεχόμενο το οποίο σε ενδιαφέρει. Δηλαδή θα το δεις, θα πεις, εντάξει, κάτι βλέπω ωραίο, ας πούμε. Την νεολαία τι πιστεύω ότι συμβαίνει? Τα έχει κάψει. Καλό είναι να περπατάς και να κοιτάς τον άλλο να μιλάς, παρά να είσαι όλη την ώρα και όλη τη μέρα πάνω στο κινητό τηλέφωνο. Τα social media μπορούν να λειτουργήσουν ως μια μορφή διαφυγής για πολλούς, επιτρέποντάς τους να αποσυρθούν σε έναν εικονικό κόσμο μακριά από την καθημερινότητά τους. Αυτή μπορεί να είναι μια παραγωγική απόδραση, με τους ίδιους να δημιουργούν σχέσεις και να προσπαθούν για εκπαιδευτική και προσωπική ανάπτυξη. Αντίθετα, η επικράτηση των ψηφιακών αλληλεπιδράσεων μπορεί να οδηγήσει σε διαστρεβλωμένη εικόνα του εαυτού, έντονη συμπεριφορά, αυξημένη αίσθηση ανταγωνισμού και αποκομμένη σχέση από την πραγματικότητα.